Καλησπέρα σας, ελπίζω να είστε καλά. Εμείς εδώ κλασικά βράζουμε, ζέστη έχει πάρα πολύ, αλλά τι να κάνουμε, κάνουμε υπομονή. Καλοκαίριασε πια, εντάξει. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν αποφάσισα να σας κάνω ένα Temu haul. Θα σας δείξω τι ρούχα πήρα από το Temu. Πήρα καλοκαιρινά, γιατί εγώ δεν μπορώ τα κολλητά. Λόγω της ζέστης δεν τα μπορώ καθόλου πάνω μου, τα κολλητά. Και συνήθως φοράω φορέματα. Δεν μπορώ τα κολλητά με την καμία. Λοιπόν, οπότε πήρα επιπλέον κάποια ρούχα και είπα να σας τα δείξω. Λοιπόν, οπότε ξεκινάω να σας τα δείχνω. Θα μου πείτε και εσείς τι γνώμη σας. Λοιπόν, αρχικά πήρα ένα μαγιό, επειδή έχω πάρει κάποια κιλά. Γιατί έχω ένα θέμα με την υγεία μου και κάνω θεραπεία τέλος πάντων, οπότε έχω λίγο πάρει. Κατάλαβες τώρα εσύ. Λοιπόν, οπότε πήρα ένα μαγιό να μου καλύπτει την κοιλιά, γιατί δεν μπορώ. Και βρήκα αυτό το μαγιό πάρα πολύ ωραίο, πραγματικά. Πήρα αυτό το μαγιό, μισό λεπτό. Πήρα αυτό εδώ που καλύπτει και την κοιλιά. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι μια χαρά, με βόλεψε πάρα πολύ. Ορίστε. Είναι φοβερό. Λοιπόν, πήρα αυτό. Μισό λεπτάκι, το βάλω στο τάκ. Λοιπόν, πήρα και αυτό εδώ που είναι από κάτω. Ήταν και αυτό από κάτω δηλαδή, σετάκι, αλλά δεν με βόλεψε καθόλου. Καθόλου δεν με βόλεψε. Οπότε θα βάλω το άλλο. Έχω ένα άλλο μαύρο, το οποίο με έχει βολέψει και θα βάζω αυτό. Αυτό κάπου θα το βολέψω. Μπορεί να το δώσω καμιά φίλη μου, δεν ξέρω. Λοιπόν, πήρα επίσης αυτό εδώ το φορεματάκι. Ένα κόκκινο. Μια χαρά είναι. Εντάξει, δεν είναι το ψεύτικο το ύφασμα. Κατάλαβες τώρα. Είναι μια χαρά. Πήρα επίσης αυτό εδώ. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Πραγματικά είναι φοβερό. Δροσερό. Είναι δροσερούλικο και μου αρέσουν πολύ τα δροσερά. Να μην ζεσταίνομαι κιόλας, κατάλαβες. Πήρα αυτό το πουζάκι να το συνδυάσω με μια φούστα βασικά που έχω. Αυτό εδώ είναι ροζ. Τη σάκης είναι αυτό το άσπρο και το τέριαξα μια χαρά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν δεν μ' αρέσει, βάλω κάτι άλλο, δεν θα κάτσω να σκάσω. Πήρα επίσης αυτό εδώ, το λεοπάρ φόρεμα, που είναι και αυτό επίσης πάρα πολύ δροσερό, πραγματικά. Να το. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Δροσερόλικο και αυτό και είναι κομπλέ. Λοιπόν, πήρα επίσης ένα φόρεμα με παγέτες πάνω, λιλά, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό εδώ, γυαλιστερό, έτσι ωραίο. Το μόνο που, επειδή φοράω extra large, το μόνο που μου βγήκε λίγο πιο μεγάλο, λίγο δεν με πειράζει όμως, εντάξει, αυτό το φτιάξω, μπορώ να το πάω κάπου να το φτιάξω. Δεν είναι κάτι αυτό, εντάξει. Εντάξει, μια χαρά είναι, δεν είναι. Λοιπόν, πήρα αυτό, είναι και έτσι ωραίο, σαν φουστανάκι. Λοιπόν, πήρα επίσης ένα ζευγάρι παπούτσι, γιατί εγώ δεν μπορώ να φοράω τα κούνια ψηλά, έτσι, γιουβέτσι, γιατί έχω ένα θέμα με το ισχύο μου, στο αριστερό, συγγνώμη, στο δεξί μου πόδι θέλω να πω. Και δεν την παλεύω καθόλου πλέον με τα τακούνια, οπότε βάζω συνήθως χαμηλά, τύπου μπαλαρίνες, σπορτέξ, τέτοια βάζω, γιατί δεν θα την παλέψω με το πόδι μου, γιατί έχω θέμα. Και έχω γλιτώσει στο χειρουργείο, δεν ξέρω και εγώ πώς. Λοιπόν, πήρα αυτά εδώ, τα παπουτσάκια, και αυτά έχουν μπαγέτες και αυτά είναι πολύ ωραία και άνετα, και δεν τα έχω βάλει καν ακόμα. Και είναι έτσι αυτά έτσι που είναι
να μην γλιστράω και πέσω κάτω και πάω και τα μούτρα μου, κατάλαβες τώρα. Λοιπόν, πήρα αυτά και αυτά είναι ωραία. Λοιπόν, πήρα επίσης, και το τέτοιο. Λοιπόν, πήρα επίσης αυτό εδώ που είναι για ταξίδια, όταν πηγαίνεις ταξίδι, να βάζεις μέσα βραχιολάκια, αλυσιδάκια, σκουλαρικάκια, ό,τι θες. Τέλος πάντων, και πήρα αυτό εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα. Πριν λίγες μέρες τα πήρα και γι' αυτό κάνω τώρα το haul. Και είναι έτσι μέσα. Και βάζει ρε παιδί μου εδώ, ορίστε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, βολικό. Ούτε να πιάνει πολύ χώρο μες στη τσάντα, ούτε τίποτα. Είναι μια χαρά. Λοιπόν, πήρα επίσης αυτό εδώ που είναι για το πόδι. Αυτό εδώ που είναι για το ποδαράκι. Δεν μου φαίνεται, να το. Και δένει σαν ζώνη. Είναι ωραίο. Μισό να σας δείξω. Και είναι για το πόδι. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Πιστεύω το έχετε δει στο demo. Να το. Είναι σαν ζώνη. Και αυτό πολύ ωραίο. Λοιπόν, πήρα επίσης αυτό εδώ. Το ρολογάκι και αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Να το. Και αυτό είναι ωραίο. Το. Πήρα επίσης αυτό εδώ. Μισό λεπτάκι να το φτιάξω, να σας το δείξω. Πήρα επίσης αυτό. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Φοβερό και αυτό. Δεν με έχει πειράξει καθόλου το τέτοιο του, ούτε αλλεργία ούτε τίποτα, είναι και αυτό πάρα πολύ καλό. Πήρα αυτό εδώ για το χέρι. Και αυτό ωραίο. Είναι και της μόδας τώρα αυτά, ξέρω εγώ το ξέρετε. Λοιπόν, πήρα και αυτό εδώ που είναι set, το τέρι του. Και αυτό ωραίο. Πήρα και αυτό. Για το λαιμό. Και μαζί είχε σετάκι, ήταν σετάκι δηλαδή. Μαζί με αυτό για το χέρι. Το οποίο μου πήσε λίγο μεγάλο, αλλά ναι, εντάξει, οκ. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ, τα κερασάκια που είναι και αυτό για το χέρι. Τα κερασάκια. Και αυτό καλό. Πήρα επίσης και αυτό. Αυτό εδώ. Αυτά είναι της μόδας τώρα. Πήρα και αυτό. Πήρα και αυτό. Αυτό με ενόχλησε, είναι η αλήθεια λίγο, μου φέρε λίγο φαγούρα. Αυτό εδώ. Εντάξει, τα κάτω. Λοιπόν, και πήρα και για το πρόσωπο δύο πράγματα να το δοκιμάσω. Πήρα αυτό εδώ, το οποίο σου λιώνει το make-up, στο λιώνει, στο κάνει, δεν μένει τίποτα, λοιπόν. Και είναι σαν αληθή και όταν το κάνεις έτσι με το χέρι σου, βάζεις πάνω στο χέρι σου, γίνεται λάδι, κατάλαβες. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και είναι έτσι, έχω βάλει ήδη μία φορά. Είναι μια χαρά, το λιώνει μιλάμε, το λιώνει το μακιγιάζ, δεν αφήνει τίποτα. Λοιπόν, πήρα αυτό και το μεταξύ είναι και έχει και το ανοίγεις από εδώ και όταν ανοίγεις αυτό το καπάκι έχει και αυτό εδώ. Το οποίο για να παίρνεις την ποσότητα που θέλεις. Πολύ καλό. Λοιπόν, και μετά από αυτό, όταν ξεβγαλθείς καλά, πληθείς, κάνεις, ράνεις, μετά βάζεις και αυτό εδώ και είσαι σούπερ ενυδατικό. Και είναι σούπερ. Μου έκανε λίγο το πρόσωπο. Λοιπόν, αυτά πήρα. Προς το παρόν έχω κάνει και άλλη μια παραγγελία για να πάρω κάτι που ήθελα. Οπότε ναι, πήρα αυτά.
να σας τα δείξω. Αυτά. Οπότε, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Πάτησε like. Και θα τα ξαναπούμε. Να προσέχετε τον εαυτό σας και να είστε ο εαυτός σας. Φιλάκια.